η T από δύο άλλες συναρτήσεις. Από πάνω φράσεται από την G και από κάτω φράσεται από την F. Έτσι. Αν αυτές οι δύο έχουν το ίδιο όριο, ας πούμε L, τότε είναι εύκολο να αποδείξετε ότι και αυτή έχει ακριβώς το ίδιο όριο. L, δεν μπορεί να έχει κάτι διαφορετικό. Αυτό είναι το λεγόμενο κριτήριο παρεμβολής. Κάποιοι το λένε και θεώρημα sandwich. Έτσι, διότι είναι σαν να έχετε εδώ πέρα στη μέση μια φέτα τυρί και πάνω και κάτω έχετε από μια φέτα ψωμί. Έτσι. Και στη μέση έχετε αυτό. Έχετε ένα sandwich συναρτήσεων. Το όριο λοιπόν του τυριού είναι το ίδιο με το όριο των δύο φετών ψωμί. Εντάξει. Αυτό είναι το κριτήριο παρεμβολής. Και αυτή η απόδειξη είναι σχετικά απλή. Δεν την κάνουμε τώρα για να μπορέσουμε να κάνουμε για καμιά εφαρμογή. Έτσι, κάναμε τις βασικές αποδείξεις, είδαμε πώς δουλεύουν. Καλό θα είναι και εσείς σπίτι, ξαναλέω, όσα δεν αποδείξαμε, να προσπαθήσετε να τα αποδείξετε σπίτι. Στο PDF υπάρχουν κάποιες υποδείξεις, αν δεν υπάρχουν όλες οι αποδείξεις αυτούσιες, έτσι. Μπορείτε να το διαβάσετε από μέσα. Εντάξει. Αυτές είναι οι βασικές ιδιότητες. Υπάρχει εδώ πέρα κάποια απορία? Κύριε, αυτή η ιδιότητα ισχύει μόνο όταν το χ τίνει σε άπειρο? Όχι. Όλες οι ιδιότητες που κάναμε είπαμε ότι ισχύουν στο σίγμα, όπου το σίγμα είχα πει στην αρχή ότι μπορεί να είναι είτε πεπερασμένο, είτε συν άπειρο, είτε μείον άπειρο. Έτσι, ισχύουν γενικώς. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, τώρα που είδαμε αυτές τις ιδιότητες, πάμε να κάνουμε μια εφαρμογή. Έτσι. Όλα αυτά τα πράγματα κάπου πρέπει να εφαρμόζονται. Δεν μπορούμε να τα λέμε έτσι για πλάκα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια εφαρμογή. Και μια πολύ ενδιαφέρουσα κατηγορία συναρτήσεων, έτσι, που θέλουμε να υπολογίσουμε το όριο κάποια φορά, είναι πηλίκο πολυονίμων. Για παράδειγμα, έχετε ας πούμε αυτό. Και θέλει κανείς να υπολογίσει το όριο αυτού του πράγματος στο άπειρο. Τι θα κάνει για να το υπολογίσει? Εδώ καταλαβαίνετε ότι οι συναρτήσεις που έχουμε πλέον αρχίζουν και γίνονται αρκετά πολύπλοκες και δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τον ορισμό κατευθείαν. Μάλλον μπορούμε, αλλά είναι τεράστιος μπελάς τώρα με ε και δ να καθόμαστε να αποδεικνύουμε τι γίνεται. Εντάξει. Εδώ δεν παίρνουμε και στο βάθμιο σου. Θα το αποδείξουμε. Κάτσε να δούμε, ρε παιδί μου. Αυτό... εντάξει. Ξαναλέμε ότι κάνουμε την πάπια, δεν ξέρουμε τίποτα δήθεν. Έτσι. Εσείς τα ξέρετε βέβαια, κάποιοι, αλλά στο μάθημα αυτό κάνουμε τον ανήξερο, ότι δεν ξέρουμε τίποτα από όρια και τα χτίζουμε σιγά σιγά. Εντάξει. Αυτό που λέει σωστό είναι, πρέπει να το αποδείξουμε. Λοιπόν, άρα λοιπόν πώς θα το χειριστούμε αυτό και οποιοδήποτε παρόμοιο? Δεν θα μπορούσαμε να το λύσουμε με διακρίνουσα και πάνω και κάτω? Αυτό μπορεί να γίνει στη συγκεκριμένη περίπτωση που είναι δευτεροβάθμια τα πολυόνυμα. Αν είχα 6ου βαθμού επάνω και 8ου βαθμού κάτω, τι διακρίνουσα θα παίρνεις? Θα παίρνω κοινό παράγοντα το χ. 6ου βαθμού και 8ου βαθμού? Κάναμε ορίζουσα. Τι ορίζουσα, ρε παιδιά? Τι ορίζουσα? Ποιος είπε για ορίζουσα? Ποια ορίζουσα? Στο σχήμα Χόρνερ. Παιδιά, δεν δουλεύουν πάντα. Το σχήμα Χόρνερ δεν δουλεύει πάντα. Εντάξει. Μην μπλέκετε άλλα πράγματα τώρα. Εδώ, έτσι, θα υπολογίσουμε το όριο
χωρίς να χρειαστεί να βρούμε καμία ρίζα. Καταρχήν. Εντάξει. Αν μπορείτε να βρείτε τις ρίζες εύκολα, δουλεύει κι αλλιώς. Αλλά εγώ αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι να αναπτύξω μια τεχνική, έτσι, που θα δουλεύει για οποιαδήποτε πολυώνυμα, όσο μεγάλη και αν είναι η τάξη. Αν έχετε πάνω τάξη πολυωνύμου 257 και κάτω μια τάξη πολυωνύμου 856, ποιο είναι το όριο? Θα ψάξετε να βρείτε ρίζες? Και να κάνω μια ερώτηση. Εγώ με τους τύπους του Βιετά δεν βγαίνει γρήγορα. Ποιο? Θα πάμε. Ποιους τύπους? Του Βιετά. Δηλαδή, για πες. Θέλουμε, οι δύο ρίζες θα είναι, θέλουμε άθροισμα -5 και γινόμενο 6 από τους συντελεστές του Χ. Συμφωνώ. Εσείς τώρα, μισό λεπτό. Σχεδόν όλοι όσοι κάνετε σχόλιο επιμένετε να βρούμε τις ρίζες με κάποιον τρόπο. Δεν χρειάζεται όμως, αλλιώς δεν λέτε αυτό. Εγώ επαναλαμβάνω, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Θέλω να υπολογίσω το όριο του πηλίκου δύο πολυωνυμικών συναρτήσεων, όσο μεγάλη και αν είναι η τάξη, χωρίς να χρειαστεί να βρω τις ρίζες. Εντάξει. Να δοκιμάσω. Okay. Με μεγιστοβάθμια δεν θα πάμε. Πώς? Με μεγιστοβάθμια. Αυτό το ρώτησε και κάποιος άλλος προηγουμένως. Τι απάντησα? Είπα ότι πρέπει να το αποδείξω. Σωστό είναι, αλλά δεν το ξέρω ακόμα. Κοινό παράγοντα. Κοινό παράγοντα θα βγάλουμε, αλλά θα το βγάλουμε σε ένα γενικότερο πλαίσιο. Και προσέξτε να δείτε. Έγραψα εδώ πέρα ένα παράδειγμα συναρτήσεων που θέλω να υπολογίσω. Εντάξει, ένα παράδειγμα. Αυτό θα το γενικεύσω και θα το κάνω ένα πηλίκο δύο πολυωνυμικών συναρτήσεων αυθαίρετης τάξης. Αυθαίρετης. Όχι μόνο δύο που είναι εδώ. Εντάξει. Και θα αποδείξω αυτό το οποίο είπανε κάποιοι, ότι αρκεί να κοιτάξω τι κάνουν οι μεγιστοβάθμοι όροι. Αυτό που είπανε κάποιοι για το μεγιστοβάθμιο όριο είναι σωστό. Αλλά δεν το έχω αποδείξει ακόμα. Καταλάβετε τι λέω? Δεν το έχω αποδείξει. Πρέπει να το αποδείξω. Εσείς το ξέρετε από το Λύκειο και το χρησιμοποιείτε. Αλλά πρέπει να το αποδείξουμε. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Εφόσον δεν θέλετε να πάμε μεγιστοβάθμιο, επειδή είναι δευτέρου βαθμού πολυωνυμικές εξώσεις και τα δύο, άμα πάμε με διακρίνουσα και το απλοποιήσουμε και το σπάσουμε σε δύο παρεθέσεις. Ξαναλέω, εδώ που είναι δευτεροβάθμια, ναι, γίνεται και έτσι. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση και μόνο. Εάν είχα επάνω, ξαναλέω, ένα πολυώνυμο βαθμού 257 και κάτω ένα πολυώνυμο βαθμού 834, τι θα έκανες? Θα βρεις τις ρίζες? Γι' αυτό λέω. Ενώ με τον τρόπο που θα το κάνω τώρα, έτσι, θα μπορώ να υπολογίσω το όριο όποια και να είναι η τάξη. Εντάξει, εκεί θέλω να το πάω. Να πω κάτι γενικότερο. Αυτό εδώ πέρα που έγραψα είναι απλώς ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε που θέλουμε να πάμε. Λέω λοιπόν το εξής. Έστω ότι θέλω να υπολογίσω γενικότερα το όριο του πηλίκου δύο πολυωνυμικών συναρτήσεων. Τι σημαίνει αυτό? Θέλετε το όριο, ας πούμε στο άπειρο, γιατί και για το μείον άπειρο ισχύει κάτι ανάλογο, αλλά καταρχήν ας πούμε στο άπειρο. Δύο πολυωνύμων αυθαίρετης τάξης. Που σημαίνει τι? Ότι στο αριθμητή, ας πούμε ότι έχω ένα πολυώνυμο τάξης n. Είναι λοιπόν μια σταθερά αn επί x και στην n συν αn μείον 1 x n1 συν αn μείον 2 x n μείον 2 συν και τα λοιπά μέχρι και το σταθερό όρο. Εντάξει. Και στον παρονομαστή έχω αντίστοιχα ένα άλλο πολυώνυμο τάξης m. Βm λοιπόν xm συν βm μείον 1 xm1 συν βm μείον 2
συν και τα λοιπά, συν ένα σταθερό όρο β0. Εννοείται ότι τα αn και βm είναι διάφορα του μηδενός. Έτσι. Ή το λέω αυτό διότι άμα ήταν 0, τότε το πολύγραμμα θα ήταν πιο μικρής τάξης. Εγώ θέλω το πάνω να έχει τάξη n και το κάτω να έχει τάξη m. Ωραία. Όσο μεγάλη και αν είναι αυτή η τάξη, ξαναλέω, δεν ανάγκη να είναι 2 ή 3 για να μπορούμε να βρούμε τις ρίζες, μπορεί να είναι πάρα πολύ μεγάλη η τάξη αυτή, ώστε να μην μπορούμε να βρούμε ρίζες. Πώς θα το χειριστούμε αυτό? Με τη βοήθεια των ιδιωτήτων θα προχωρήσουμε. Στον αριθμητή θα βγάλουμε κοινό παράγοντα τον μεγιστοβάθμιο όρο, όπως είπαν κάποιοι. Δηλαδή, άμα βγάλουμε τον μεγιστοβάθμιο όρο, κοινό παράγοντα, μέσα τι θα μείνει? Από τον πρώτο όρο έχουμε μονάδα. Ο δεύτερος όρος θα γραφτεί αn-1 για αn, το οποίο είναι διάφορο του μηδενός. Επί τώρα προσέξτε, επί x στην -1. Έτσι, άμα βγάλετε κοινό παράγοντα το x στην n, εδώ πέρα θα έχετε x στη -1. Ο επόμενος όρος θα είναι αn-2 για αn, x στην -2. Συν και τα λοιπά, ο τελευταίος, τι θα έχει εδώ πέρα? Θα έχει, θα μου χωρέσει μισό λεπτό, να το φτιάξω λίγο. Ο τελευταίος θα έχει α0 επί x στην -n. Εντάξει. Με όμοιο τρόπο, στον παρονομαστή θα βγάλω κοινό παράγοντα και πάλι το μεγιστοβάθμιο όρο. Και μέσα με όμοιο τρόπο τι θα μου μείνει? 1 συν βm-1 βm x στην -1 συν βm-2 για βm στην -2 συν και τα λοιπά, συν ο τελευταίος όρος θα είναι β0 επί x στην -m. Ωραία. Και τώρα προσέξτε τι γίνεται. Αυτή εδώ πέρα η συνάρτηση, 1 δια 6 δηλαδή, έτσι, στο άπειρο έχει όριο το 0. Το έχουμε αποδείξει αυτό από την αρχή. Ομοίως και όλες αυτές οι αρνητικές δυνάμεις. Άρα λοιπόν όλα αυτά που κυκλώνω έχουν όριο το 0. Άρα λοιπόν, σύμφωνα με μία από τις ιδιότητες που είχαμε πει, τα γινόμενα αυτών των κόκκινων συναρτήσεων με τις σταθερές που έχουν μπροστά έχουν επίσης όριο το 0. Γιατί είναι μία σταθερά επί 0. Έτσι. Άρα λοιπόν και αυτό το ίδιο. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα γινόμενα σταθεράς επί μία αρνητική δύναμη έχουν όριο το 0. Άρα και τα αθροίσματα αυτά λόγω της ιδιότητας έχουν όριο το 0. Γιατί είναι 0 αυτό, 0 αυτό, 0 όλα. Άρα λοιπόν όταν αθροίζετε συναρτήσεις που έχουν όριο το 0, το όριο είναι μηδενικό. Ομοίως και εδώ. Μέχρι εδώ πέρα. 0 αυτό, 0 αυτό, 0 όλα, 0, 0, 0. Τα αθροίζετε και σύμφωνα με την ιδιότητα ότι το όριο του αθροίσματος ισούται με το άθροισμα των ορίων είναι 0.
Και αυτά τα μηδενικά τώρα, τα πράσινα που έχω, αθροίζονται στη μονάδα. 1 λοιπόν αυτό και 0, σύμφωνα με την ιδιότητα που έχουμε, δίνει όριο τη μονάδα. Κάτω το ίδιο, 1 και 0, όριο τη μονάδα. Άρα λοιπόν, όλο αυτό εδώ πέρα το τεράστιο πράγμα, μέσα στην κόκκινη καμπύλη, έχει όριο την μονάδα, ανεξάρτητα από τους συντελεστές, ανεξάρτητα από τις δυνάμεις. Πάντα έχει όριο τη μονάδα. Και αυτή η μονάδα λοιπόν, 1 πάνω, 1 κάτω, 1 δια 1, τι όριο έχει σύμφωνα με τις ιδιότητες? 1. Το όριο του πηλίκου δύο συναρτήσεων έχει ισχύονται με το πηλίκο των δύο ορίων. Άρα λοιπόν 1 πάνω, 1 κάτω, 1 το πηλίκο. Άρα λοιπόν τελικά όλο αυτό εδώ πέρα το όριο ισχύονται με τι? αn xn και βm xm επί 1, δηλαδή ισχύονται με το επί 1, δηλαδή όριο αυτήνης. Να λοιπόν οι μεγιστοβάθμιοι όροι. Πώς προέκυψαν? Αποδείξαμε, έτσι με βάση τις ιδιότητες, ότι όταν έχετε αυτό το πηλίκο δύο πολυνομικών συναρτήσεων, ό,τι n και ό,τι m έχετε, ανεξάρτητα από τους συντελεστές των μικρότερων όρων, ό,τι και αν κάνετε, το όριο αυτό ισούται με το όριο του πηλίκου των μεγιστοβάθμιων όρων. Όλα τα υπόλοιπα είναι άχρηστα. Δεν μας χρειάζονται καθόλου. Και έτσι καταλήξαμε σε αυτό που είπαν οι δυο φοιτητές στην αρχή, ότι θα πάρουμε τους μεγιστοβάθμιους όρους. Ναι, αυτό θα κάνουμε, αλλά γιατί? Διότι έτσι αποδείξαμε ότι μπορούμε να το κάνουμε. Άμα δεν είχαμε κάνει την απόδειξη, δεν μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το θεώρημα, ας πούμε, την ιδιότητα. Τώρα που κάναμε την απόδειξη μπορούμε. Εντάξει. Είναι κατανοητό για αυτούς που είπαν για τους μεγιστοβάθμιους όρους? Τι έκανα? Έτσι, αυτή είναι η δικαιολόγηση του ότι όντως μπορούμε να πάρουμε τους μεγιστοβάθμιους όρους. Εμείς κάθε φορά που θα πρέπει να χρησιμοποιούμε μεγιστοβάθμιους όρους, θα πρέπει και να το αποδεικνύουμε? Όχι. Προς Θεού, όχι. Αλλήμωνο, ό,τι αποδεικνύουμε εδώ πέρα, έτσι, στη τάξη, θεωρείται πλέον ότι είναι δεδομένο. Δεν χρειάζεται να αποδεικνύεται αυτό το πράγμα. Σε μια πρακτική άσκηση θα λέτε σύμφωνα με αυτό που αποδείξαμε στη τάξη, παίρνουμε αυτό. Εντάξει. Στο μάθημα πρέπει να τα αποδεικνύουμε όλα. Εντάξει. Ό,τι αποδεικνύουμε όμως είναι πλέον δεδομένο. Αλλήμωνο, άμα σε κάθε άσκηση καθόμαστε και αποδεικνύουμε το αντίστοιχο θεώρημα, θα μπλέξουμε άσχημα. Γι' αυτό μαθαίνουμε τις αποδείξεις των θεωρημάτων, για να τα έχουμε δεδομένα. Εντάξει. Άρα λοιπόν αποδείξαμε ότι μπορούμε να πάρουμε το πηλίκο των μεγιστοβαθμίων όρων. Αυτό τώρα το πηλίκο, τι μπορεί να είναι? Προσέξτε να δείτε. Υπάρχουν τρεις περιπτώσεις, όπως το βλέπουμε εδώ πέρα. Πρώτη περίπτωση, η πιο εύκολη, είναι οι δύο εκθέτες να είναι ίσοι. Εντάξει. Αν οι εκθέτες είναι ίσοι, τότε καταλαβαίνετε ότι αυτό εδώ πέρα το πηλίκο, μισό λεπτό γιατί μου φύγει λιγάκι. Αυτό εδώ πέρα το πηλίκο, αφού το n και το m είναι ίδια, αυτό το πράγμα είναι μονάδα. Έτσι. Το πηλίκο αυτό λοιπόν είναι μονάδα. Και το όριο τελικά, τι προκύπτει ότι είναι?
αn, 3βn. Το m και το n είναι ίδια, έτσι. Για παράδειγμα, αν έχετε τα εξής πολυόνυμα, 3x τετάρτης συν 2x τρίτης συν 2x και κάτω ένα πολυόνυμο με την διατάξη. Ας πούμε 5x τετάρτης συν 2x τετράγωνο μείον 7. Λείπουν κάποιοι όροι, δεν μας πειράζει. Εντάξει. Και θέλετε να υπολογίσετε το όριο. Άπειρο. Σύμφωνα με αυτά που είπαμε, ποιο θα είναι το όριο? Κοιτάτε τους μεγιστοβάθμιους όρους, αυτόν και αυτόν. Η τάξη των δύο πολυονύμων είναι ίδια πάνω και κάτω. 4 πάνω, 4 κάτω. Άρα είμαστε σε αυτή την περίπτωση. Άρα λοιπόν το όριο θα είναι το πηλίκο των δύο μεγιστοβάθμιων συντελεστών. Δηλαδή 3. Το όριο λοιπόν αυτό είναι 3 πέμπτα και δεν χρειάζεται κανείς να κοιτάξει ποιοι είναι αυτοί οι συντελεστές. Είναι οτιδήποτε. Θα μπορούσα, ας πούμε, για να σας μπερδέψω, να σας πω ότι εδώ πέρα έχετε μείον 1786 και εδώ πέρα 70.566. Εμπρός. Ναι. Έλα. Στο μαγαζί απλά κάνω βιντεοκλήση από το κινητό μου και κλείς το μικρόφωνο, σε παρακαλώ, ακούγεσαι. Αν κανείς δεν ξέρει, ας πούμε, αυτό το θεώρημα για τους μεγιστοβάθμιους όρους, μπορεί να πει με αφέλεια από τι νούμερο είναι αυτά, ας πούμε. Τι μας έβαλε να λύσουμε? Τι νούμερο είναι αυτό? Ρε παιδάκι. Η απάντηση είναι ότι δεν έχει καμία σημασία τι νούμερο είναι αυτά. Σημασία έχουν μόνο οι μεγιστοβάθμιοι όροι. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Εάν επάνω είχαμε 3 χ τετάρτης και κάτω είχαμε 5 χ τρίτης, τι θα κάναμε? Δεν το είπα ακόμα. Είπα, περίπτωση 1 είναι οι δύο αυτοί οι εκθέτες είναι ίδιοι. Εντάξει. Τώρα θα το πω αυτό. Περίπτωση 1 λοιπόν, όταν οι εκθέτες είναι ίδιοι, το όριο είναι το πηλίκο των δύο μεγιστοβαθμίων συντελεστών. Έτσι, 3. Δεύτερη περίπτωση είναι ο εκθέτης του αριθμητή είναι μικρότερος από τον εκθέτη του παρονομαστή. Εντάξει. Σε αυτή την περίπτωση τι έχουμε? Αυτό το πηλίκο γράφεται αn και x στην n επί βm στην m. Εντάξει. Και τι γίνεται τώρα? Έχετε αυτό εδώ πέρα το πηλίκο, το οποίο είναι x στην n ιον m. Είναι δηλαδή στην πραγματικότητα μια αρνητική δύναμη του x. Το n είναι πιο μικρό από το m, άρα το n μειον m είναι αρνητικό. Και είχαμε πει στην αρχή των μαθημάτων ότι όλες οι αρνητικές δυνάμεις της μεταβλητής στο άπειρο έχουν όριο το 0. Έτσι δεν είναι? Το είχαμε πει αυτό. Όλες οι αρνητικές δυνάμεις. Άρα λοιπόν αυτό που έχω κυκλώσει έχει όριο το 0. Αυτό είναι μία σταθερά. Άρα λοιπόν το γινόμενο μία σταθεράς επί μία συνάντηση που έχει όριο το 0, σύμφωνα με τις ιδιότητες που έχουμε πει, έχει όριο το 0. Άρα λοιπόν συνολικά, σε αυτή την περίπτωση, το όριο του πηλίκου πολυονύμων είναι πάντα 0.
Ό,τι και να είναι συντελεστές. Παράδειγμα. Ψαρωτικό παράδειγμα. Κυβική ρίζα του 362 επί 6 τρίτης στην Ι τετράγωνο X συν Π τετάρτης και στον παρονομαστή ας πούμε ότι είναι, τι να πω τώρα, εφαπτωμένη του Π 8 επί 6 τετάρτης συν 33 X τετράγωνο μείον 867. Κάτσε. Και θέλετε να υπολογίσετε αυτό το. Λοιπόν, κάποιος που δεν ξέρει αυτά που λέγαμε, αρχίζει και διαμαρτύρεται κλασικά στην τάξη. Μα κύριε, τι είναι αυτά που βάζετε, τι τιμές είναι αυτές. Κλασικό παράδειγμα, έτσι, παραπώνων. Κάποιος μια φορά μου είχε πει, μα αυτά που βάζετε είναι για μαθηματικούς. Εμείς είμαστε μηχανικοί. Γενικά έτσι γκρίνια. Αλλά η απάντηση είναι πάρα πολύ απλή. Έτσι, δεν χρειάζεται καν να κάνει κανείς πράξεις με νούμερα περίεργα. Γιατί? Διότι εδώ έχετε δύο πολυώνυμα, όπου η τάξη του πολυονύμου του αριθμητή, 3 δηλαδή, είναι πιο μικρή από την τάξη του πολυονύμου του παρονομαστή, είναι 4. Άρα σύμφωνα με το παραπάνω θεώρημα που αποδείξαμε, αυτό εδώ πέρα το όριο είναι κατευθείαν 0. Έτσι. Χωρίς καθόλου πράξεις. Μα δεν έχει και το πάνω και το κάτω το τετάρτης. Είναι στην τετάρτη ψωμένα. Ποιο πράγμα? Και εγώ αυτό σκέφτομαι. Στο τέλος, στον αριθμητή έχετε πει τετάρτης. Το π είναι αριθμός. Δεν είναι μεταβλητή. Ναι. Ακριβώς, είναι αριθμός αυτό που είπε κάποιος. Είναι π τετάρτης, δεν είναι μεταβλητή στην τετάρτη. Είναι το π, το 3 και 14 στην τετάρτη. Έτσι. Ένα νούμερο είναι. Άμα θες το υπολογίσεις με το κομμωτεράκι πόσο κάνει π τετάρτης, αλλά δεν έχει καμία απολύτως σημασία πόσο είναι. Αυτό θέλω να πω. Το πόσο κάνει δεν παίζει κανένα ρόλο απολύτως. Αυτό που παίζει ρόλο είναι εδώ πέρα τι σχέση έχει η δύναμη, η μεγιστοβάθμια δύναμη του αριθμητή με τη μεγιστοβάθμια δύναμη του παρονομαστή. Έτσι. Εφόσον το 3, δηλαδή η δύναμη, η μέγιστη δύναμη του αριθμητή είναι πιο μεγάλη από το 4 του παρονομαστή, το όριο αυτό είναι πάντα 0. Ρωτάει κάποια αν μας ενδιαφέρει η μεταβλητή να τίνει στο άπειρο. Προς το παρόν, ναι. Θα δούμε και τι γίνεται και στο μείον άπειρο. Έτσι. Θα δούμε και μελλοντικά τι γίνεται και στη σταθερή ποσότητα. Αλλά τώρα προς το παρόν κοιτάμε για το άπειρο. Εντάξει. Εδώ λοιπόν ήταν η δεύτερη περίπτωση όπου η τάξη του αριθμητή ήταν πιο μικρή από την τάξη του παρονομαστή. Υπάρχει και μια τρίτη περίπτωση που θα τη δούμε μετά από το διάλειμμα. Έτσι, τώρα είναι 2 η ώρα, ας κάνουμε ένα διάλειμμα. Και στα 15 λεπτά θα δούμε και την τρίτη περίπτωση όπου η δύναμη του αριθμητή, η μεγιστοβάθμια, είναι πιο μεγάλη από τον παρονομαστή. Εντάξει. Υπάρχει κάποια απορία μέχρι εδώ? Όχι. Ωραία. Διάλειμμα λοιπόν 15 λεπτά.
Πειράζει. Θα γράψω. Λοιπόν, για να επανέλθουμε. Λέγαμε λοιπόν ότι θέλουμε να υπολογίσουμε το όριο του πηλίκου διού πολυνομικών συναρτήσεων. Είδαμε, αποδείξαμε ότι μόνο οι μεγιστοβάθμιοι όροι παίζουν κάποιο ρόλο, όλοι οι υπόλοιποι δεν παίζουν κανένα απολύτως ρόλο, ό,τι τιμή και να έχουν. Το αποδείξαμε αυτό, επαναλαμβάνω. Και είδαμε δύο περιπτώσεις. Πρώτη περίπτωση είναι οι εκθέτες να είναι ίσοι. Σε εκείνη την περίπτωση το όριο είναι το πηλίκο των συντελεστών των μεγιστοβαθμίων όρων. Και δεύτερη περίπτωση είναι ο βαθμός του αριθμητή να είναι πιο μικρός από τον παρονομαστή. Σε εκείνη την περίπτωση το όριο είναι 0, ό,τι συντελεστή και αν έχετε οπουδήποτε. Εντάξει. Είναι η πιο απλή περίπτωση. Τώρα τι μας μένει, να δούμε την περίπτωση όπου ο βαθμός του αριθμητή είναι πιο μεγάλος από το βαθμό του παρονομαστή. Δηλαδή, αυτή την περίπτωση λοιπόν είναι το 1 να είναι μεγαλύτερο από το 1. Για να δούμε και πάλι αυτό το πηλίκο των μεγιστοβαθμίων όρων που είχαμε προηγουμένως. Αυτό και πάλι εδώ πέρα, το τι όριο θα έχει, εξαρτάται από αυτό εδώ πέρα το πηλίκο. Το πηλίκο αυτό τώρα, είναι και πάλι xn-m,
Αυτό καταλαβαίνετε τώρα, αφού το N είναι πιο μεγάλο από το M, ο εκθέτης είναι θετικός. Πριν ήταν αρνητικός. Τώρα είναι θετικός. Αφού ο εκθέτης είναι θετικός, έχουμε αποδείξει ότι αυτό εδώ πέρα το πράγμα για θετικό εκθέτη έχει όριο στο συνάπειρο. Στο συνάπειρο. Εντάξει. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το πηλίκο των δύο δυνάμεων έχει όριο το συν άπειρο. Και αυτό πολλαπλασιάζεται με ένα συντελεστή πεπερασμένο. Το α1 και β1 είναι πεπερασμένο. Τώρα, αν αυτός ο συντελεστής ο πεπερασμένος είναι θετικός, αν το πηλίκο λοιπόν αυτό είναι θετικό, τότε αυτή η θετική ποσότητα πολλαπλασιάζει το συνάπειρο και καταλαβαίνετε ότι το αποτέλεσμα είναι συνάπειρο. Γιατί όταν έχετε κάτι θετικό που πολλαπλασιάζει το συνάπειρο, το αποτέλεσμα είναι συνάπειρο. Αν τυχόν ο συντελεστής είναι αρνητικός, τότε έχετε μια αρνητική ποσότητα σταθερή που πολλαπλασιάζει το συνάπειρο και το αποτέλεσμα είναι μείον άπειρο. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το όριο είναι συνάπειρο όταν το α1 δια βm είναι θετικό και το όριο είναι μείον άπειρο αν το α1 δια βm είναι αρνητικό. Εντάξει. Παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι έχετε το εξής πηλίκο 35 εξ τρίτης συν 3 και εδώ έχετε 7 εξ τετράγωνο συν 3 εξ 4 ας πούμε και θέλετε να δείτε το όριο στο άπειρο. Ο εκθέτης του αριθμητή, ο μέγιστος εκθέτης του αριθμητή, το 3 δηλαδή, είναι μεγαλύτερος από τον μέγιστο του παρονομαστή. Άρα λοιπόν είμαστε σε αυτήν την περίπτωση. Το όριο λοιπόν θα είναι άπειρο. Το ερώτημα είναι με τι πρόσημο. Το πρόσημο καθορίζεται από αυτό το πέρα το πηλίκο. 35 έβδομα είναι θετικό. Έτσι. Άρα λοιπόν θετικό επί άπειρο, το αποτέλεσμα είναι, καταλαβαίνετε, συν άπειρο. Το ίδιο θα έβγαινε, προσέξτε, αν εδώ πέρα είχαμε μείον 35 προς μείον 7. Το 3 μεγαλύτερο του 2 πώς προέκυψε? Το 3 είναι ο μεγιστοβάθμιος εκθέτης του αριθμητή. Το 2 είναι ο μεγιστοβάθμιος εκθέτης του παρονομαστή. Έτσι. Είπαμε, κοιτάμε τι κάνουν οι εκθέτες. Αν είναι μεταξύ τους ίσοι ή ποιος είναι ο μεγαλύτερος. Εδώ πέρα ο εκθέτης του αριθμητή είναι μεγαλύτερος του παρονομαστή, άρα το 3 είναι πιο μεγάλο από το 2, για αυτόν τον λόγο. Κοιτάμε λοιπόν αυτή την περίπτωση. Ξαναλέω λοιπόν, εάν είχατε μείον 35 και μείον 7, το αποτέλεσμα θα έβγαινε και πάλι συν άπειρο. Γιατί? Διότι μείον 35 προς μείον 7 είναι και πάλι θετικό. Το πηλίκο μας ενδιαφέρει, έτσι. Όχι ο κάθε εκθέτης χωριστά. Το πηλίκο λοιπόν είναι και πάλι θετικό, άρα λοιπόν και πάλι το όριο είναι συν άπειρο. Αν μόνο ένας από τους δύο ήταν αρνητικός και άλλος ήταν θετικός, αν για παράδειγμα είχαμε, θα το ξαναγράψω τώρα από κάτω, 35 έτσι συν 3 για μείον 7 συν 3
σε αυτή την περίπτωση, έτσι, το πηλίκο εδώ πέρα είναι 35 για μείον 7, το οποίο είναι αρνητικό. Έτσι. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το όριο εδώ πέρα, άμα πάτε να το υπολογίσετε, είναι μείον άπειρο. Έτσι. Okay. Άρα λοιπόν με λίγα λόγια, στην περίπτωση όπου ο μέγιστος εκθέτης του αριθμητή είναι πιο μεγάλος από τον μέγιστο εκθέτη του παρονομαστή, το όριο είναι άπειρο, μπορεί να είναι συν είτε πλην, το πρόσημο του απείρου θα καθοριστεί από το πηλίκο των μεγιστοβάθμιων συντελεστών. Θετικό πηλίκο, θετικό άπειρο το όριο. Αρνητικό πηλίκο, αρνητικό άπειρο το όριο. Εντάξει. Κατανοητό. Ωραία. Δεν υπάρχει αντίδραση, άρα θεωρώ ότι είναι κατανοητό. Αυτή ήταν λοιπόν μια πρώτη εφαρμογή των ιδιωτήτων των ορίων. Έτσι. Μια παρόμοια εφαρμογή, σχεδόν πανομοιότυπη με μια μικρή διαφορά, είναι τι γίνεται αν πάει κανείς να υπολογίσει το όριο στο μείον άπειρο δύο πολυονυμικών συναρτήσεων. Αυτό που κάναμε προηγουμένως ήταν για το συνάπειρο. Τώρα τι γίνεται στο μείον άπειρο. Εντάξει. Ο τρόπος υπολογισμού είναι σχεδόν πανομοιότυπος. Και πάλι βγάζουν κοινό παράγοντα στον αριθμητή και στον παρονομαστή. Και πάλι ισχύει ο μηδενισμός των ορίων που είχαμε πει στο μείον άπειρο. Άρα λοιπόν και πάλι αποδεικνύεται με όμοιο τρόπο ότι αυτό το όριο ισούται με το όριο στο μείον άπειρο αυτή τη φορά των μεγιστοβαθμίων όρων. Το ίδιο βγαίνει. Και οι δύο πρώτες περιπτώσεις είναι επίσης πανομοιότυπες. Δηλαδή η πρώτη περίπτωση είναι αν το n είναι ίσο με το m. Όπως και προηγουμένως, το όριο ισούται με αn για βm. Το πηλίκο των δύο συντελεστών. Δεύτερη περίπτωση. Αν το n είναι πιο μικρό από το m, δηλαδή αν ο αριθμητής έχει πιο μικρό εκθέτη του παρονομαστή, το όριο και πάλι είναι 0. Ό,τι και αν συμβεί. Η τρίτη περίπτωση είναι λίγο πιο μπερδεμένη. Η τρίτη περίπτωση είναι λίγο πιο μπερδεμένη. Ας δούμε γιατί είναι πιο μπερδεμένη. Για να δούμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα λοιπόν. Όταν το x είναι στο μείον άπειρο. Να δούμε τι γίνεται. Κοιτάξτε πάλι αυτό το πηλίκο εδώ. Αυτό και πάλι καθορίζει τη συμπεριφορά. Τώρα προσέξτε ότι το x είναι στο μείον άπειρο. Τώρα, τι περιπτώσεις υπάρχουν, κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν, ο εκθέτης είναι οπωσδήποτε θετικός. Έτσι, δεδομένου ότι... Τι έγινε τώρα εδώ. Μισό λεπτό να επανέλθει, παιδιά. Εντάξει. Λοιπόν, δεδομένου ότι το n είναι πιο μεγάλο από το m, όπως είπαμε, τρίτη περίπτωση, ο εκθέτης είναι θετικός. Έτσι. Τι όριο έχει
αυτό το πράγμα στο μείον άπειρο τώρα, προσέξτε, στο μείον άπειρο. Υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Αν α περίπτωση, το n μείον m είναι άρτιος αριθμός, δηλαδή γράφεται σαν 2 επί k με k φυσικό, αν είναι άρτιος, δηλαδή 2, 4, 6, 8 κτλ, τότε το όριο αυτού του πράγματος στο μείον άπειρο, θα θυμάστε είχαμε αποδείξει ότι είναι συν άπειρο. Έτσι. Όταν εκθέτης είναι άρτιος. Θυμηθείτε τη συμπεριφορά της παραβολής, αν δεν το θυμάστε. Θυμηθείτε αυτό εδώ πέρα τη συνάρτηση. Έχει άρτιο εκθέτη. Έτσι. Είχαμε πει ότι και στο συν άπειρο και στο μείον άπειρο η καμπύλη όλο και αυξάνει. Άρα λοιπόν και στο μείον άπειρο το όριο είναι συν άπειρο. Και τότε λοιπόν έχετε το συν άπειρο, το οποίο πολλαπλασιάζεται με αυτόν τον συντελεστή. Άρα λοιπόν το όριο συνολικά θα είναι άπειρο μεν και το πρόσημο θα καθορίζεται από αυτόν τον συντελεστή. Έτσι. Αν ο συντελεστής αυτός είναι θετικός, το όριο θα είναι συνάπειρο. Αν είναι αρνητικός, θα είναι μείον άπειρο. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση όπου ο εκθέτης είναι άρτιος, το όριο θα είναι συνάπειρο. Αν ο συντελεστής αυτός είναι θετικός και θα είναι μείον άπειρο αν ο συντελεστής αυτός είναι αρνητικός. Εδώ λοιπόν, όταν η διαφορά των εκθετών είναι άρτια, το όριο είναι συν ή πλην άπειρο και το πρόσημο είναι το ίδιο με το συντελεστή. Δεύτερη περίπτωση είναι η διαφορά αυτή να είναι περιττή. Δεύτερη λοιπόν περίπτωση είναι αυτή εδώ πέρα η διαφορά. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Είπατε το πρόσημο είναι το ίδιο με το συντελεστή, αλλά με ποιο συντελεστή από τους δύο? Το πηλίκο. Το συνολικό συντελεστή. Ο συνολικός συντελεστής της δύναμης είναι το πηλίκο του άνω προς τον κάτω συντελεστή. Αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Ναι, κατάλαβα. Έτσι. Λοιπόν, δεύτερη περίπτωση. Το n-n που είπαμε εδώ πέρα να είναι περιττός αριθμός. Συγγνώμη. Περιττός. 1, 3, 5, 7 και τα λοιπά. Σε εκείνη την περίπτωση θυμηθείτε ότι αυτός εδώ πέρα όρος, το πηλίκο xn dxm, το οποίο γράφεται x συν n μειον m, έτσι. Αυτές εδώ πέρα συναρτήσεις με περιττό εκθέτη στο μείον άπειρο έχουν όριο το μείον άπειρο. Θυμηθείτε για παράδειγμα την κυβική παραβολή. Ας πούμε τρίτη δύναμη. Θυμηθείτε η συμπεριφορά πώς είναι. Στο μείον άπειρο η καμπύλη όλο και πέφτει περισσότερο. Το όριο λοιπόν αυτού του όρου είναι μείον άπειρο.
Και αυτό πολλαπλασιάζεται με το συντελικό συντελεστή α1 για βm, το πρόσημο του οποίου και πάλι θα μας υποδείξει τι όριο έχουμε συνολικά. Αν αυτό εδώ πέρα είναι θετικό, το θετικό αυτό θα πολλαπλασιάσει το μείον άπειρο και θα μας δώσει και πάλι μείον άπειρο. Θετικό επί μείον άπειρο είναι μείον άπειρο. Άρα λοιπόν, αν το α1 δια βm είναι θετικό, το όριο συνολικά είναι μείον άπειρο. Αν αυτός ο συντελεστής, ο συνολικός, που είναι το πηλίκο των συντελεστών, είναι αρνητικός, τότε έχετε αρνητικό συντελεστή. Επί μείον άπειρο για την δύναμη, όριο τελικά βγαίνει συνάπειρο. Είναι ακριβώς ανάποδα λοιπόν από την προηγούμενη περίπτωση τα πρόσημα. Εντάξει. Θέλει λοιπόν προσοχή να δει κανείς αν ο συνολικός εκθέτης είναι άρτιος ή περιττός. Παράδειγμα, αν υπολογίσετε το όριο στο μείον άπειρο, ας πούμε του 3x πέμπτης συν 2 προς το 5x τρίτης συν 8x συν 4. Ας πούμε αυτό. Και πάλι μας ενδιαφέρουν, όπως είπαμε, οι μεγιστοβάθμιοι όροι μόνο. Εξηγήσαμε για ποιο λόγο. Οι άλλοι δεν παίζουν κανένα απολύτως ρόλο. Άρα λοιπόν, καταρχήν, το όριο θα είναι άπειρο. Με κάποιον τρόπο, θετικό, αρνητικό. Γιατί, διότι ο εκθέτης του αριθμητή, το 5, είναι πιο μεγάλος από τον εκθέτη του παρονομαστή, το 3. Το ερώτημα είναι το πρόσημό του ποιο θα είναι. Για να βρούμε το πρόσημο, καταρχήν, ας το γράψουμε αυτό αναλυτικά. Το πηλίκο, αυτό είναι 3 πέμπτα. Πέμπτης μείον τρίτης, τετράγωνο. Άρτια λοιπόν η δύναμη. Άρα λοιπόν το όριο του 6 τετράγωνο στο μείον άπειρο είναι συν άπειρο. Άρτια δύναμη. Επιθετική ποσότητα συν άπειρο. Όπως πολύ σωστά είπε κάποιος. Εντάξει. Προσέξτε όμως τη διαφορά. Αν εδώ, για παράδειγμα, αντί για 3 στο μεγιστοβάθμιο όλου του παρονομαστή είχαμε 4, δηλαδή να είχαμε 3x πέμπτης δια 5x τετάρτης, εντάξει, σε αυτή την περίπτωση ο μεγιστοβάθμιος όρος είναι 3 πέμπτα x. 5 μείον 4 κάνει 1. Έτσι. Εδώ λοιπόν τώρα που είναι περιττός ο εκθέτης, που είναι 1, στο μείον άπειρο το όριο αυτού είναι μείον άπειρο. Επιθετική ποσότητα εδώ πέρα, το αποτέλεσμα είναι μείον άπειρο. Εντάξει. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση προσέχουμε να δούμε όχι μόνο το πρόσημο του συντελεστή μπροστά, αλλά βλέπουμε επίσης αν ο εκθέτης, ο συνολικός, είναι περιττός ή άρτιος. Εντάξει. Θα να εξηγείτε λίγο το παράδειγμα με το μείον άπειρο. Αυτό το πράσινο κάτω. Ναι, λέω αν είχαμε την ίδια άσκηση με μία μικροδιαφορά. Ο εκθέτης, ο μεγιστοβάθμιος παρονομαστή, ήταν 4 και όχι 3.
Όλα τα υπόλοιπα τα ίδια. Τι θα άλλαζε? Αυτός δεν είναι πλέον ο όρος που μας ενδιαφέρει? Μεγιστοβάθμιοι όροι, το πηλίκου. 3/6 επάνω, 5/6 κάτω. Έτσι. 3/5 κοινός παράγοντας, βγαίνει μπροστά. 6/5 ή 6/4 είναι σκέτο 6, δεν είναι? Ναι. Ωραία. Τι δύναμη είναι αυτή? Άρτια περιττή. Περιττή δεν είναι? Περιττή. Το όριο περιττής δύναμης στο μείον άπειρο δεν είναι μείον άπειρο πάντα? Ναι. Άρα λοιπόν αυτό έχει όριο το μείον άπειρο. Επί 3/5 που είναι θετική ποσότητα, θετική ποσότητα επί μείον άπειρο δεν κάνει μείον άπειρο. 5 φορές το μείον άπειρο πόσο κάνει? Μείον άπειρο δεν κάνει? Δεν αλλάζει το πρόσημο, έτσι, η θετική ποσότητα. Κατανοητό? Κατανοητό? Ναι. Okay. Ωραία. Κάνοντας και αυτό, κλείσαμε το θέμα των πολυνομικών συναρτήσεων, έτσι. Είδαμε τι γίνεται και στο συνάπειρο και στο μείον άπειρο και όπως βλέπετε, ανεξάρτητα από την τάξη του πολυονίμου, έτσι, μπορούμε να βρούμε το όριο. Δεν υπάρχει λόγος να ψάξουμε για ρίζες. Άμα κανείς μπορεί να το κάνει για ένα μικρό, για μικρά πολυόνομα, εντάξει, είναι εφικτό, αλλά δεν είναι ο πιο γρήγορος τρόπος, έτσι. Δεν υπάρχει λόγος να ψάξουμε να βρούμε τις ρίζες. Είτε μπορούμε να τις βρούμε είτε δεν μπορούμε, δεν υπάρχει λόγος. Γιατί μπορούμε να βρούμε το αποτέλεσμα κατευθείαν από το πηλίκο των μεγιστοβάθμιων όρων. Και εξηγήσαμε για ποιο λόγο. Δεν το παίρνουμε αυθαίρετα ότι κοιτάμε τους μεγιστοβάθμιους. Αποδείξαμε ότι το όριο των δύο πολυονίμων είναι ίδιο με το όριο του πηλίκου των δύο μεγιστοβάθμιων όρων. Το αποδείξαμε αυτό το πράγμα, το παίρνουμε αυθαίρετα. Δεν παίρνουμε συνταγές μαγειρικής χωρίς απόδειξη. Έτσι. Όλα αποδεικνύονται. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν τι γίνεται για τα πολυόνυμα. Πάμε να κάνουμε άλλη μια εφαρμογή, λίγο πιο δύσκολη. Να δούμε τι γίνεται όταν έχετε συναρτήσεις της μορφής, ας πούμε, έχει εδώ πέρα το βιβλίο μια περίπτωση, έχετε ας πούμε αυτό εδώ πέρα. Κάτι τέτοιο. Έχετε μία ρίζα μείον τη μεταβλητή. Εντάξει. Λοιπόν, πώς θα αντιμετωπίσουμε κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε εδώ πέρα τι πρόβλημα δημιουργείται. Πες. Το όριο της συνάρτησης τέλος πάντων τετράγωνος ηχής συν 3 δεν ισχύεται και με το όριο της ρίζας? Ναι. Άρα θα βρούμε πρώτα το όριο χωρίς την ρίζα και μετά θα δούμε ότι είναι ίσο με τη ρίζα. Ωραία. Για να δοκιμάσουμε να το κάνουμε αυτό. Εντάξει. Δίκιο έχεις, κάτσε να το δούμε. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς θα μπορούσαμε να δουλέψουμε θεωρητικά. Το 6 τετράγωνο, καταρχήν να πω ότι θέλουμε να βρούμε το όριο στο συνάπειρο, έτσι. Όριο λοιπόν, αυτής εδώ πέρα, στο συνάπειρο. Αυτό θέλουμε να βρούμε. Και ας πάμε να δουλέψουμε με βάση τις ιδιότητες. Εντάξει. Λοιπόν, τι θα μπορούσαμε να πούμε? Ότι το όριο του 6 τετράγωνο, ξέρουμε πολύ καλά από την αρχή ότι είναι άπειρο, έτσι. Και το 6 το ίδιο. Άρα λοιπόν το όριο του 6 τετράγωνο είναι 6. Άπειρο και άπειρο κάνει άπειρο. Και άμα του προσθέσετε και το 2, πάλι άπειρο βγαίνει, έτσι.
Άρα λοιπόν όλη η υπόρριζη ποσότητα, 3 είναι αυτό, 3, συγγνώμη. Όλη η υπόρριζη ποσότητα λοιπόν, όπως είπε ένας επιτητής σας, έχει όριο το άπειρο. Άρα και η ρίζα έχει όριο το άπειρο. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν πολύ ωραία. Ο πρώτος όρος εδώ πέρα έχει όριο το άπειρο. Τώρα πάμε στον δεύτερο. Και αυτός έχει όριο το άπειρο. Είναι γνωστό. Άρα λοιπόν, αν χρησιμοποιήσει κανείς την ιδιότητα που λέει ότι το όριο του άθροισματος είναι ίδιο με το άθροισμα των ορίων. Εντάξει. Εδώ στην ουσία έχετε ένα άθροισμα. Η διαφορά άθροισμα είναι. Έτσι, όπως έχουμε πολλές φορές. Άρα λοιπόν, ποιο είναι το συνολικό? Άπειρο αυτό μείον άπειρο αυτό. Δεν ξέρουμε πόσο κάνει αυτό. Το πόσο κάνει το άπειρο μείον άπειρο είναι άγνωστο. Είναι αυτό που λέμε μια απροσδιόριστη μορφή. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Απροσδιόριστη μορφή είναι και το άπειρο μείον άπειρο. Είναι και το άπειρο διάπειρο, και αυτό δεν ξέρουμε τι κάνει. Είναι και το 0 δια 0, και αυτό δεν ξέρουμε τι κάνει. Είναι και το 0 επί άπειρο, και αυτό δεν ξέρουμε τι κάνει. Όλα αυτά τα πράγματα που έγραψε εδώ, με έναν όρο, λέγονται απροσδιόριστες μορφές. Δηλαδή, με τις ιδιότητες που έχουμε, όταν καταλήξουμε σε κάτι τέτοιο, δεν μπορούμε να βγάλουμε αποτέλεσμα. Θα πρέπει να βρούμε κάποιο κόλπο, ώστε να άρουμε, όπως λέμε, την απροσδιοριστία. Να βρούμε κάτι που έρει την απροσδιοριστία. Μας δίνει κάτι το οποίο είναι πλέον υπολογίσιμο. Να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Το 0 επί άπειρο γιατί είναι απροσδιόριστη μορφή? Πόσο κάνει? Δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάνει 0 μήπως? 0 επί πεπερασμένο κάνει 0. 0 επί κάτι πεπερασμένο κάνει όντως 0. Αλλά εσύ έχεις 0 επί άπειρο. Πόσο κάνει αυτό? Να σου πω ένα παράδειγμα. Αυτή εδώ πέρα έχει όριο το 0. Εντάξει. Ναι. Αυτή εδώ έχει όριο το άπειρο. Εντάξει. Για πάρε το γινόμενο. Αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο, έτσι, επειδή απλοποιείται ο αριθμός του προγραμματιστή, κάνει 1. Έτσι. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, το 0 επί άπειρο κάνει 1. Συμφωνείς? Ναι. Ωραία. Κοίταξε τώρα αυτή. Αυτή δεν τίνει στο άπειρο επίσης? Ναι. Για πάρε το γινόμενο. Και πάλι 0 επί άπειρο έχεις. Και πάλι γίνεται απλοποίηση. Το αποτέλεσμα πόσο βγαίνει? 2. Άρα λοιπόν στην πρώτη περίπτωση το 0 επί άπειρο κάνει 1. Στη δεύτερη περίπτωση το 0 επί άπειρο κάνει 2. Άρα το 0 επί άπειρο δεν σου δίνει πάντα το ίδιο αποτέλεσμα. Είναι απροσδιόριστο, αυτό λέμε. Έτσι. Εντάξει, κατάλαβα. Θα πρέπει να βρεις έναν τρόπο να το προσδιορίσεις. Ωραία. Εδώ λοιπόν τώρα, με τη ρίζα. Να πω μια σκέψη, κύριε, εκεί πέρα με τη ρίζα. Για πες μια σκέψη.
Δεν θα είμαι τώρα ακριβώς, γιατί έχει περάσει αρκετός καιρός που το κάναμε στο σχολείο, από την αλήθεια, αλλά πολλαπλασιάζαμε με τη ρίζα, απλώς είχε το αντίθετο πρόσημο. Δεν θυμάμαι πώς ακριβώς το ονομάζαμε αυτό. Ο συζυγής. Το θυμάσαι περίπου. Αυτό ακριβώς τα κάνουμε και εδώ. Είναι ο λεγόμενος η συζυγής ποσότητα. Και πολλαπλασιάζαμε και διαιρούσαμε. Ναι, ακριβώς αυτό. Θα το κάνουμε τώρα. Θα το κάνουμε τώρα αναλυτικά, έτσι, για να το δουν και αυτοί που δεν το έχουν δει. Κάποιοι το έχετε δει. Εντάξει. Αυτό δεν γίνεται και αν βγάλουμε κοινό παράγοντα στη ρίζα μέσα και μετά να βγάλουμε το χ απ' έξω. Δηλαδή θα γίνει χ ρίζα χ συν 1 συν 3 προς χ. Αυτό μπορείς να το κάνεις, αλλά το αποτέλεσμα δεν θα είναι προσδιορίσιμο και πάλι θα έχεις απροσδιόριστο. Αυτό που λες γίνεται, αλλά και πάλι θα έχεις άπειρο μείον άπειρο στο τέλος. Το ζήτημα είναι πώς θα εξαφανίσουμε το άπειρο μείον άπειρο. Γιατί το άπειρο μείον άπειρο, ξαναλέω, είναι απροσδιόριστο. Εντάξει, δεν μπορούμε όπως είναι να πούμε πόσο είναι το όριο. Θα πρέπει να κάνουμε ένα κολπάκι ώστε το αποτέλεσμα να είναι προσδιορίσιμο. Το κολπάκι αυτό είναι αυτό που θυμούνται κάποιοι, είναι πολλαπλασιασμός και διαίρεση με το λεγόμενο συζυγή. Προσέξτε να δείτε πώς ξεκινάμε να σκεφτόμαστε. Αυτό που μας χαλάει εδώ πέρα τη σούπα, έτσι, είναι το αρνητικό πρόσημο. Αν το πρόσημο αυτό ήταν θετικό, αν ήταν συν x, δεν είχαμε πρόβλημα. Τότε θα ήταν άπειρο συν άπειρο, άρα λοιπόν άπειρο. Άρα λοιπόν, αν μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε την ίδια ποσότητα με το θετικό πρόσημο, με κάποιον τρόπο, θα μπορούσαμε ίσως να άρουμε αυτή την απροσδιοριστία. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Κοιτάξτε να δείτε. Και πάλι να σκεφτούμε ένα κολπάκι. Εάν εδώ πέρα είχαμε τις ίδιες ποσότητες, αλλά χωρίς τη ρίζα, τα τετράγωνά τους δηλαδή, τι θα είχαμε? Εδώ χωρίς τη ρίζα θα είχαμε αυτό. Έτσι. Εδώ αντιστοίχως θα είχαμε το τετράγωνο αυτού. Θα είχαμε εδώ πέρα και ένα αρνητικό πρόσημο. Άρα λοιπόν αυτό θα φεύγει με εκείνο και τα πράγματα θα απλοποιούνταν. Δύο λοιπόν τα κρατούμενα. Ένα το κρατούμενο ότι με θετικό πρόσημο έρεται η απροσδιοριστία. Δεύτερο, εάν δεν είχαμε τα ριζικά, τα πράγματα θα ήταν απλούστερα. Για να συνδυάσουμε αυτά τα δύο σε ένα, λέμε το εξής. Για θυμηθείτε την εξής σχέση από το γυμνάσιο. Άσυνοπη διαφορά είναι διαφορά τετραγώνων, έτσι. Προσέξτε εδώ πέρα. Αυτή η σχέση συνδυάζει τα δύο πράγματα που σκεφτήκαμε. Δηλαδή, έχετε εδώ πέρα αντί για μείον, έχετε συν, που μας βολεύει, και στο δεύτερο σκέλος έχετε τα τετράγωνα, τα οποία πάλι μας βολεύουν γιατί μας διώχνουν τις ρίζες. Άρα λοιπόν λέμε, για να σκεφτούμε αυτό το πράγμα, να το γράψουμε λίγο διαφορετικά. Να πούμε το εξής, ότι α μείον β δεν γράφεται σαν α τετράγωνο β τετράγωνο δι α συν β. Το πράγμα δεν είναι, άμα πω το α συν β από την άλλη πλευρά. Για να κάνω λοιπόν το εξής, να θεωρήσω ότι το α εδώ πέρα σε εμάς είναι αυτή η ρίζα που έχω συνάσκηση. Και το β αυτό εδώ. Αυτοί λοιπόν οι δύο όροι είναι ακριβώς οι δύο όροι που έχω συνάσκηση. Άρα λοιπόν, τι μπορώ να πω, ότι το α μείον β, το οποίο είναι αυτή εδώ πέρα ακριβώς η συνάντηση που θέλω, αυτό δεν γράφεται σαν α τετράγωνο με β τετράγωνο. Δηλαδή,
όλο αυτό στο τετράγωνο. Μείον αυτό στο τετράγωνο. Προς το άθροισμα των δύο. Συν, εδώ. Πριν να θυμάστε, είπα ότι το συν δεν μας ενοχλεί. Είναι εύκολο να το προσδιορίσουμε. Άρα λοιπόν χρησιμοποιώντας αυτόν εδώ πέρα τον τύπο ακριβώς, βάζοντας όπου α τη ρίζα και όπου β το x, μετασχηματίζω την αρχική συνάρτηση σε αυτό εδώ πέρα το πηλίκο. Για να δούμε αυτό πώς μπορώ να το χειριστώ. Για να κάνω μερικές πράξεις. Καταρχήν, στον αριθμητή, βλέπετε θα βγει x τετράγωνο συν x συν 3. Φεύγει, συγγνώμη, ρίζα με το τετράγωνο, μείον x τετράγωνο. Στον παρονομαστή, ας το κρατήσω καταρχήν αυτό. Ποια είναι η πρώτη απλοποίηση που γίνεται, αυτό φεύγει. Πολύ βολικό. Για να το ξαναγράψω. Ωραία, κάναμε ένα πρώτο βήμα. Για να δούμε τώρα αν μπορούμε να υπολογίσουμε το όριο. Στον αριθμητή έχετε αυτή την ποσότητα η οποία είναι στο άπειρο. Συν το 3 είναι στο άπειρο. Στον παρονομαστή τώρα τι γίνεται. Αυτό είναι στο άπειρο όπως είπαμε. Αυτό είναι στο άπειρο όπως είπαμε. Είναι στο άπειρο όπως είπαμε. Άρα όλη η ρίζα είναι στο άπειρο όπως είπαμε. Αυτό λοιπόν είναι στο άπειρο. Αυτό είναι επίσης στο άπειρο. Έχετε άπειρο συν άπειρο εδώ πέρα, όχι μείον που είχαμε πριν. Αυτό δεν είναι απροσδιόριστο, είναι επίσης άπειρο. Άρα όλος ο παρονομαστής γίνεται άπειρος. Οπότε ναι μεν κάναμε ένα καλό βήμα, αλλά και πάλι φτάσαμε σε απροσδιόριστο. Και το άπειρο διάπειρο πάλι απροσδιόριστο είναι. Άρα χρειάζεται και ένα δεύτερο βήμα. Ποιο είναι το δεύτερο βήμα εδώ πέρα. Για να δοκιμάσουμε να βγάλουμε κοινό παράγοντα, αυτό που είπε κάποιος προηγουμένως. Αλλά κοινό παράγοντα εδώ, όχι στο προηγούμενο. Για να βγάλουμε κοινό παράγοντα στο αριθμητή το x. Τι θα έχετε μέσα. 1 συν 3 x. Βγάλετε κοινό παράγοντα το x και στον παρονομαστή. Τι θα έχετε. X. Εδώ πέρα μέσα θα έχετε 1 συν 1 δια x συν 3 δια x τετράγωνο. Συν 1. Βγάλετε κοινό παράγοντα το x. Όχι, βγάλετε μαζί. Έχει και τη ρίζα, είναι και η ρίζα. Βγαίνει, άμα σας μπερδεύει, προσέξτε, μέσα από το ριζικό βγαίνει 6 τετράγωνο ο κοινός παράγοντας, μέσα στη ρίζα. Όταν θα βγει έξω από τη ρίζα θα γίνει και το 6. Και μιλάμε για θετικές ποσότητες, έτσι κι αλλιώς, αφού μιλάμε για συνάπειρο, οπότε δεν χρειάζεται να κοιτάμε για την απόλυτη τιμή. Εντάξει. Έτσι όπως το έκανα τώρα, ποιο είναι το κέρδος. Αυτό με κοινοφεύγει. Και τι μένει τελικά. Αυτό τώρα δεν είναι απροσδιόριστο. Είναι μια χαρά προσδιορίσιμο. Γιατί, προσέξτε να δείτε γιατί. Αυτό είναι στο άπειρο, έτσι. Ωραία. Άρα αυτή η ποσότητα είναι στο 0, όπως είπαμε. Αρνητικές δυνάμεις, έτσι. Αυτή είναι στο 0, αυτή είναι στο 0. Άρα όλη η ρίζα είναι στο 1 συν 0 συν 0 στο 1. Άρα λοιπόν το κλάσμα
συνολικά που τίνει. Μισό λεπτό γιατί το αποθηκεύει. Όλο το κλάσμα που τίνει. Επάνω είναι στο 1 συν 0. Κάτω είναι 1 συν 1. Άρα λοιπόν στο 1 δεύτερο. Τελικά λοιπόν το όριο αυτής της ποσότητας, το όριο λοιπόν αυτής όλης της ποσότητας είναι 1 δεύτερο. Όσο και αν φαίνεται περίεργο. Άμα βάλετε τιμές στο MATLAB και πάτε να κάνετε μια γραφική παράσταση και οι τιμές όλο και αυξάνουν στη μεταβλητή, θα δείτε ότι η γραφική παράσταση ενάρτησης πλησιάζει μια σταθερή ποσότητα που ισούται με 1 δεύτερο. Εδώ λοιπόν το κόλπο, όταν έχουμε κάτι τέτοιο, διαφορά δύο ποσοτήτων που τείνουν στο άπειρο, πολλές φορές δουλεύει αυτό το κόλπο με τη συζυγή ποσότητα. Εντάξει. Σε πραγματικότητα πολλαπλασιάζουμε και διαιρούμε με τη συζυγή, με αυτή που έχει εδώ πέρα συν αντί για μείον. Εντάξει. Αυτό κάνουμε. Το αποτέλεσμα είναι ότι φεύγουν οι ρίζες, απλοποιούνται κάποια πράγματα αριθμητή, γιατί φεύγουν και τα τετράγωνα, και σε δεύτερη φάση αυτό που μένει προσδιορίζεται με τη βοήθεια κοινού παράγοντα, πάνω και κάτω. Ο παρονομαστής πλέον είναι πιο εύκολα να το χειριστεί κανείς, διότι έχει συν αντί για μείον που είχε το αρχικό. Εντάξει. Αν είχε μείον θα ήταν εμπλέξιμο. Με το συν όμως είναι πολύ απλούστερο. Και τελικά το όριο, όπως βλέπετε, προσδιορίζεται και είναι 1 δεύτερο. Κύριε, πώς γίνεται να δεν γράψετε το χ εκεί πέρα, αν δεν είχαμε καν παρένθεση? Πώς το είπες αυτό? Παρανομαστή. Ναι. Στα μαύρα κατευθείαν εκεί πέρα που είναι τα μαύρα τα γράμματα. Ναι. Σε μπερδεύει? Με μπερδεύει λίγο, ναι. Πώς θα βγάλεις κοινό παράγοντα από την υπόρριζη ποσότητα? Δεν βγαίνει το 6 τετράγωνο? Δεν βγάλετε, ναι. Ωραία. Μέσα στην υπόρριζη ποσότητα είναι το 6 τετράγωνο, έτσι. Άμα το βγάλεις από τη ρίζα, θα γίνει 6 Δευτέρα σε όλο αυτό που γίνεται. Σε έχασα. Το άλλο μένει χ σκέτο. Το άλλο θα μείνει χ σκέτο όμως. Άμα πάρουμε. Ναι, το έβγαλα έξω λοιπόν. Α, ναι, θες να. Ναι. Κάποιος μου έγραψε σωστά ότι δεν έγραψε την παρένθεση. Ναι, ευχαριστώ, έχεις δίκιο. Δεν έγραψε την παρένθεση προηγουμένως. Αυτό έλειπε. Εγώ έκανα λάθος. Από τη βιασύνη μου ξέχασα να γράψει την παρένθεση, έτσι. Από τον δεύτερο όρο εδώ πέρα, έτσι, βγαίνει και πάλι κοινός παράγοντας το 6. Συμφωνείς? Ναι, αλλά κανονικά δεν θα έπρεπε να είναι σκέτο χ και όχι χ Δευτέρας. Αυτό με μπέρδεψε, γιατί αν το πάρουμε θα έπρεπε Μέσα στη ρίζα όχι. Μέσα στη ρίζα είναι χ τετράγωνο. Πίσω από τη ρίζα, εννοώ. Έξω από τη ρίζα είναι σκέτο 6. Δεν είναι τετράγωνο. Όμως κοινό παράγοντα δεν βγάλαμε το 6 τετράγωνο. Λοιπόν, κάτσε να το κάνω αναλυτικά για να το καταλάβεις, εντάξει. Πάμε. Αυτό δεν θέλουμε? Ναι. Ωραία. Θα το κάνω αργά. Μέσα στη ρίζα. Μπορούμε να το γράψουμε έτσι? Εντάξει, τώρα κατάλαβα. Γιατί εγώ το σκεφτόμουν αλλιώς, όπως το κάνουμε στο σχολείο. Δεν κάνω κάτι διαφορετικά. Κάτσε να το ολοκληρώσουμε για να φύγει η απορία από όλους. Μέχρι εδώ καλά? Ναι. Ωραία. Τώρα, αυτό δεν είναι... Η ρίζα σπάει σε 2, δεν σπάει? Το γινόμενο. Συμφωνείς? Ναι. Ωραία. Τώρα, η ρίζα του 6 τετράγωνο, κανονικά, είναι απόλυτο 6. Αλλά είπαμε ότι το 6 είναι στο συν άπειρο. Μιλάμε λοιπόν για θετικές τιμές, αναγκαστικά. Έτσι δεν είναι?
Άρα λοιπόν αυτό εδώ πέρα είναι το ίδιο με το 6. Συμφωνείς? Ναι. Άρα λοιπόν αυτό γίνεται, αυτό επί τη ρίζα. Είναι εκείνο. Συμφωνεί? Για βγάλει τώρα κοινό παράγοντα το 6 από παντού. Παρένθεση που είπε μια κοπέλα που είχε δίκιο και ξέχασε προηγουμένως. Συμφωνείς? Ναι. Αυτό δεν έγραψα πάνω, στον παρονομαστή. Ναι, απλά μπερδεύτηκα με τον τρόπο που... Εντάξει. Το έκανα λίγο γρήγορα, είναι αλήθεια, αλλά εντάξει. Αφού όταν έχετε απορίες, καλά κάνετε και με ρωτάτε για να μην τα αφήνουμε έτσι. Ωραία. Βγήκε κοινός παράγονας από παντού. Με τη διαφορά ότι είχα ξεχάσει όλους να βάλω την παρένθεση. Μια κοπέλα μου το θύμισε και πολύ καλά έκανε. Ναι, κάποιος ρωτάει γιατί απλοποιείται με τη ρίζα. Ακριβώς αυτό. Τετράγωνο με τη ρίζα φεύγει. Κανονικά ξαναλέω ότι πρέπει να μείνει απόλυτη τιμή. Μισό λεπτό πήγα. Παρακαλώ. Έχω μάθημα. Κανονικά ξαναλέω ότι πρέπει να βάλει κανείς την απόλυτη τιμή εδώ. Φύγε. Συγγνώμη παιδιά. Έχουμε θέματα εδώ πέρα με το μηχάνημα. Λοιπόν, ξαναλέω λοιπόν εδώ πέρα. Κανονικά πρέπει κανείς να βάλει την απόλυτη τιμή. Αλλά επειδή, ξαναλέω, μας ενδιαφέρει το όριο στο συν άπειρο, εννοείται ότι οι τιμές αυτές είναι θετικές. Οπότε λοιπόν για να πάρουμε την απόλυτη τιμή, παίρνουμε το ίδιο το 6. Είναι πάντα θετικό. Γι' αυτό λοιπόν τελικά βγαίνει ενός παράγωνα στο 6 από παντού. Εντάξει. Λοιπόν, υπάρχει κάποια άλλη απορία? Ωραία. Το κλείνουμε λοιπόν εδώ πέρα. Το αποθηκεύω, το ανεβάζω όπως πάντα. Καλό μεσημέρι λοιπόν και οπότε βλέπω έχετε και συνέχεια. Οπότε και καλή συνέχεια με τον επόμενο. Έγινε καλή συνέχεια. Καλό απόγευμα. Γεια σας. Γεια σας. Καλή συνέχεια.